Γεια σας, Εύη Vlogger εδώ, μέσα στο δρυμό της Πάρνηθας. Μέσα από μια πάρα πολύ δύσκολη διαδρομή. Δεν ξέρω που θα βρεθούμε. Για να δούμε. Μπορεί και να χαθούμε. Δείξε εμένα. Έτσι κι όσο είμαι δημόσιο πρόσωπο. Λοιπόν, εδώ πέρα είμαι ο LL Survivor από ένα δικό μου κανάλι. Βοηθάω την κατάσταση, είμαι ο αρχηγός. Οργανώνω το μονοπάτι. Δεν είναι επικίνδυνο για λύκους. Δεν πιστεύω ότι έχει λύκους. Πιστεύω ότι μπορεί να βρούμε κάποιο αγρογούρνο ή κάποιο ελάφι. Πάμε να δούμε. Έχω χαρτογραφήσει πριν από έρθουμε εδώ πέρα την περιοχή. Πήγα με έναν άλλον συνάδελφο σε αυτό. Πάμε να κατεβούμε όμως να δούμε. Είναι δύσκολο το μονοπάτι και μπορεί να βρούμε φίδια. Εγώ δεν νομίζω ότι μπορούμε πολύ εύκολα να περάσουμε από εδώ. Κάναμε μια πολύ δύσκολη διαδρομή. Εδώ επίσης είμαστε μαζί με έναν ακόμα YouTuber, τον Mr. 2010 ή αλλιώς τον Κόνο. Έχουμε πάρει εδώ και τα ξύλα μας. Προσπαθούν τώρα εδώ ο φίλος μου ο Βασίλης προσπαθεί να βρει ένα δρόμο. Από εκεί πάμε. Από εδώ. Εγώ ο αρχηγός θα σας οδηγήσω. Δείξε με που πρέπει να πηγαίνω. Τώρα δεξιά να τελειώνουμε. Έλα. Πάμε. Εύη Vlogger, άμα πέσεις, δεν σηκώνω. Μεγάλη περιπέτεια. Για να δούμε, θα μπορέσουμε να φτάσουμε. Ο Κόνος πήγε να πέσει. Μάλιστα. Πέρασε όλη η ζωή. Τουλάχιστον εδώ 17-14. Δεν προχωράμε μέσα από χαρτογραφημένα μονοπάτια και αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. θα σας πω, δείξε εμένα να εξηγήσω κάτι. Από το ποτάμι το ξερό και μετά έχω χαρτογραφήσει εγώ προσωπικά. Πριν όμως το ποτάμι εδώ, δηλαδή που είμαστε, είναι απάτητα. Εδώ οι πέτρες. Νομίζω ότι κοντεύουμε στο ποταμάκι. Α, να το. Μόλις βρεθούμε στο ποτάμι, αρχίζουμε και ανεβαίνουμε. Κοιτάξτε εδώ. Ο δύσβατος δρόμος. Ακούστε τα πουλάκια. Ο δύσκολος. Φοβερή διαδρομή. Επικίνδυνη. Όχι. Από εκεί. Για να δούμε. Αλλά μου φαίνεται αδιέξοδο και ακόμα μια φορά. Δεν μπορούμε να κατέβουμε στο ποτάμι. Έχουμε απομονωθεί. Όμπο. Δείξε με. Όχι. Να το. Άμα πας από εκεί και κατέβεις γίνεται, ναι. Πρέπει να ακολουθήσουμε πλάγιο δρομάκι. Λοιπόν, τώρα πρέπει να κλείσω γιατί θα ακολουθήσουμε μια πολύ επικίνδυνη διαδρομή. Γραμμή εδώ. Να δούμε. Για να δούμε, πού λέτε. Είμαστε μέσα στο δάσος. Από εδώ. Εμείς που είμαστε ρε Εδώ. Μαστοριά. Όχι, εμείς που καθόμαστε. Εδώ. Ωραία. Θα πάμε στο κορυφή εδώ. Γιατί πρέπει να Τόσο πάμε λίγο συγγνώμη, έχουμε κάνει. Δεν μπορούμε να πάμε ευθεία Δεν έτσι έχει, από είναι εδώ. κάτι πάνω σου. Μιλάμε για πολύ επικίνδυνες καταστάσεις, έτσι. Πήγαμε να τραυματιστούμε πριν, έπεσε μια πέτρα τελείως τυχαία, δεν την έριξα εγώ. Για να δούμε όχι. τώρα πόση ώρα θα κάνουμε να Για φτάσουμε. να καταλάβεις, έχουμε κάνει ελάχιστο δρόμο. Δεν μπορεί, γιατί πάμε αργά, γιατί... Ένα τσάκα έχουμε κάνει στο χάρτη. Έχουμε όχι, ακόμη ένα δεν. τσάκα. Πω, πω. Ένα τσάκα έχουμε κάνει. Πρέπει να Έχουμε ειδοποιήσουμε και τους άλλους, να μην Έχουμε ανησυχούν. κάνει 2.300. Δεν πιάνεται. Με το καιρό κάναμε 4.000. Δεν είναι πολύ, 1.700 είναι ακόμα. 1.700. Πιστεύεις μπορούμε να το περάσουμε. Εννοείται ρε φίλε. Για Ωραία. πλάκα. Να κάνουμε άλλο ένα κύκλο και να Εγώ περάσουμε. πιστεύω τον θα Γιώργο. φτάσει 5.000. Προχώρα. Άντε να δούμε. Για Να να περάσουμε δούμε. τον Γιώργο. Άνετα. Προχώρα, Αμέσως. προχώρα. Με τον Γιώργο κάναμε... Ρε εσύ, πού να πάμε από εδώ πέρα, φοβερό. Περίμετρα, Και επιτέλους φτάσαμε, έτοιμοι να φάμε. Μα εκεί θα κατεβαίνει ο στον δρόμο αυτόν εδώ. Φτάσαμε, έτοιμοι να φάμε, καταφέραμε και βγάλαμε. Εδώ βρήκαμε τις Κάνει ζωντανή κυρίες. μετάδοση. Όχι ζωντανή, αλλά εδώ ο Survivor μας έφερε. Μόνο Δεν εκεί πίσω, τελείωσε αλλά εκεί ακόμα. πού να σταθεί το τέτοιο. Και τώρα τραβάω πάλι και Ήταν μια δύσκολη διαδρομή για να δείξει εδώ πέρα παρόλα αυτά την χαρτογραφημένη. για να δείξουμε εδώ, κάναμε αυτή την περιοχή. Το κόκκινο είναι το προηγούμενο που κάναμε πριν, το πράσινο είναι η νέα διαδρομή που κάναμε τώρα. Ήταν δύσκολη. Φοβερή. Δείξεις Πού το πάτε? Να τα βάλουμε λίγο πιο πίσω. ρε. Ραντεβού στην επόμενη εξόρμηση. Γεια σας!